μας. Ερχόμαστε εδώ στο στούντιο. Είναι μαζί μας, όπως ήδη έχουμε αναφέρει, ο κύριος Δαμιανού, ο κύριος Γεωργιάδης, ο κύριος Κενεβέζος. Δικές σας εκτιμήσεις έχετε, αλλά εξ αντιλαμβάνομαι, κύριε Κενεβέζο, θέλετε να πείτε και κάτι για τα επεισόδια στη Λάρνακα. Νομίζω ότι ο καθένας από εμάς, εκτός από μια οργή, θα έλεγα ότι αισθάνθηκα για τον οποιοδήποτε θα έβλεπα να τον χτυπούν με τέτοιο μένος, μου θύμιζαν άλλες σκηνές και άλλες στιγμές. Το μένος και ο τρόπος που τόσοι άνθρωποι χτυπούσαν έναν υπεράσπιστο άνθρωπο, ο οποίος απλά έπρεπε να κάνει τη δουλειά του, προστατεύοντας ουσιαστικά και μέσα στα πλαίσια των αρμοδιοτήτων του και της δικαιοδοσίας του την υπηρεσία στην οποία εργάζεται. Δεν ξέρω, ελπίζω και προσδοκώ, κύριε Ποταμίτη, τουλάχιστον να τύχουν διαχείρισης και χειρισμού αυτοί οι οποίοι χτυπούσαν έναν υπεράσπιστο συμπολίτης μας, όποιος και αν ήταν αυτός ο συμπολίτης μας, όπως θα έτυχαινε εκείνος ο συμπολίτης μας αν χτυπούσε τους αντίστοιχους οι οποίοι τον χτυπούσαν. Εγώ θα περιμένω να δω. Είναι τρομακτικές εικόνες και είμαι βέβαιος και ελπίζω να μην αποτελέσουν, και εδώ πρέπει να είμαστε όλοι προσεκτικοί, να μην διονγκώσουμε το γεγονός αυτό δείχνοντας ή επιδεικνύοντας την απαράσκεια μας σε άλλους ανθρώπους οι οποίοι δεν έφταξαν σε τίποτα. Αντιλαμβάνεστε τι εννοώ. Για να συμβεί όμως αυτό, θα πρέπει να θωρακίσουμε το δεδομένο γεγονός βρίσκοντας τους υπεύθυνους. Με αυτόν τον τρόπο θωρακίζουμε και άλλους αλλοδαπούς ή και όχι μόνο, οι οποίοι με αυτές τις εικόνες θα πρέπει από το ίδιο το κράτος, από την ίδια την πολιτεία να τύχουν προστασίας. Είναι πολύ άσχημες εικόνες. Εγώ προσωπικά δεν θα το κρύψω. Έχει πάρα πολύ καιρό να δω τέτοιες εικόνες στην Κύπρο, τόσους άνθρωπους. Εντάξει, έχουμε μόνο στο ποδόσφαιρο σε μέρες και στιγμές που όλοι επικρίνουμε με ακραίων τρόπο. Δεν βλέπουμε τέτοιες εικόνες. Να έρθουμε όμως τα σημερινά. Επιτρέψτε μου, μια και τοποθετηθήκατε εσείς, να τοποθετηθεί και ο κύριος Γεωργιάδης και ο κύριος Δαμιανού. Δεν έχω να προσθέσω πολλά, κύριε Ποταμίτη, σε αυτά που έχει πει ο Κυριακός ο Κενεβέζος. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός το έχει ξεκαθαρίσει. Μένει μακριά από κάθε ακραία συμπεριφορά στο ζήτημα της μετανάστευσης και κυρίως της λάθρομετανάστευσης. Και όπως έχουμε καταδικάσει κάποιες προηγούμενες ακραίες συμπεριφορές και δεν διστάσαμε να τις χαρακτηρίσουμε ότι ήταν και ξενοφοβικές και απαράδεκτες, το ίδιο πρέπει να καταδικάσουμε και τα σημερινά επεισόδια. Και είναι θέση του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, την οποία έχουμε επικυρώσει στις τελευταίες ευρωεκλογές βασική, ότι όσο σεβασμό οφείλουμε εμείς ως Ευρωπαίοι πολίτες και ευρωπαϊκά κράτη-μέλη προς τους μετανάστες και προς τον κάθε άνθρωπο, το ίδιο ξεκάθαρα είναι η απέτηση εκ μέρους μας για σεβασμό από αυτούς προς τις τοπικές κοινωνίες, τις τοπικές αρχές και τους τοπικούς νόμους. Θα συμπληρώσετε τη φράση σας και την τοποθέτησή σας. Δώστε μας απλώς ένα λεπτό. Έχουμε δήλωση από την Υπουργό Εργασίας για το συγκεκριμένο θέμα, να την παρακολουθήσουμε και να συνεχίσουμε. Οι υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας εργάστηκαν υπεροριακά για να εκπληρώσουν αυτόν το οποίο η πλειοψηφία των κομμάτων της Βουλής μας είχε ζητήσει. Και καταθέσαμε τους σχετικούς καταλόγους με τα ποσά που θέλαμε να αποδεσμευτούν πριν από το τέλος του Ιανουαρίου με στόχο να πληρώσουμε. Ενημερώσαμε τις οργανώσεις αυτών των ατόμων για τη διαδικασία η οποία έχει αποφασιστεί, που επαναλαμβάνω δεν είναι δική μας ευθύνη. Δεν είναι δική μας ευθύνη. Και μόλις πήραμε την ειδοποίηση από τη Βουλή για την αποδέσμευση των κονδυλιών, ξεκινήσαμε την πληρωμή. Εάν θεωρούν ότι είναι σωστός τρόπος να πηγαίνουν στις υπηρεσίες κοινωνικής ευημερίας, να επιτίθενται ενάντια σε όργανα της αστυνομίας που ήταν εκεί για να βοηθήσουν την όλη κατάσταση, την ώρα που έγινονταν συνάντηση με τους εκπροσώπους τους για να τους εξηγήσουμε ακόμα μία φορά τη διαδικασία. Και αν με αυτόν τον τρόπο στρέφονται εναντίον ποιου? Εναντίον του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων και των λειτουργών των υπηρεσιών κοινωνικής ευημερίας που εργάστηκαν για να εκπληρώσουμε μία δέσμευση που επαναλαμβάνω κατά πλειοψηφία να αποφάσισαν κάποιοι άλλοι. Είναι πραγματικά λυπηρό.
Πρέπει να σα πω ότι έχω ήδη μιλήσει με τον Υπουργό Εσωτερικών. Η πρόθεσή μα είναι να κάνουμε κοινή συνάντηση των οργανώσεων του. Δεν μπορεί κανένα να παίρνει τον νόμο στα χέρια του γιατί έτσι νομίζει. Είναι γεγονός ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στις 10 του Φεβράρι. Για αυτούς τους ανθρώπους το δημόσιο βοήθημα για τις βασικές ανάγκες είναι οι πόροι για να ζήσουν τις οικογένειες τους και δεν έχουν πάρει ακόμα αυτά τα λεφτά. Εκείνο το οποίο εγώ λέω είναι ότι αυτή η κατάσταση που έχει δημιουργηθεί και την οποία εμείς έχουμε εξηγήσει γιατί έχει υπάρξει η καθυστέρηση πρέπει να προβληματίσει και τα κοινοβουλευτικά κόμματα, αυτά τα κοινοβουλευτικά κόμματα που εδέσμευσαν το κονδύλι. Αυτή ήταν λοιπόν η δήλωση της κυρίας Χαραλάμπους. Ολοκληρώστε την τοποθέτηση σας, κύριε Γεωργιάδη. Τι να ολοκληρώσω. Τώρα μένω έκπληκτος με αυτά που ακούω. Δηλαδή δεν είχα να προσθέσω καν οτιδήποτε άλλο, αλλά μα κατάλαβα καλά αυτά που άκουσα. Κύριε Ποταμίτη, με λίγα λόγια, η Υπουργός μας είπε ότι σχεδόν θα δικαιολογήσει αυτά που έγιναν, αλλά δεν φταίει η ίδια, λέει, και το Υπουργείο, φταίει η Βουλή. Τι θέλει να του στείλει στη Βουλή, αυτό μας λέει. Μα τι είναι αυτά τα πράγματα, δεν κατάλαβα. Υπάρχει κράτος σε αυτόν τον τόπο. Η Βουλή των Αντιπροσώπων είναι βασικός πυλώνας της κυβέρνησης. Έχει η Βουλή το δικαίωμα και την υποχρέωση να ελέγχει, όπως ελέγχει τόσα άλλα κονδύλια και το δικό σας εδώ του ΡΙΚ. Η Βουλή δεν το ελέγχει και το αποδεσμεύει όποτε κρίνει. Η Βουλή έχει μια διαδικασία απολύτως νόμιμη και δημοκρατική που ελέγχει τον τρόπο της εκταμίευσης. Δηλαδή και αν καθυστέρησε λίγες μέρες, αυτό θέλει να μας πει η Υπουργός. Ότι δεν φταίμε εμείς, φταίνε κάποιοι άλλοι, ίσως εκεί έπρεπε να πάνε να εκφράσουν την οργή τους. Εγώ επαναλαμβάνω, πρέπει να μείνουμε μακριά από ακραίες συμπεριφορές. Αυτή ήταν μια ακραία και απαράδεκτη συμπεριφορά, την οποία η κυπριακή κοινωνία και ο δημοκρατικός συναγερμός, κύριε Ποταμίτη, δεν την ανεχόμαστε. Σεβόμαστε τον κάθε άνθρωπο, την αξιοπρέπεια του, τα δικαιώματα του, αλλά πρέπει να υπάρχει ο αντίστοιχος σεβασμός προς εμάς. Και δεν υπάρχουν δικαιολογίες. Και να μην δίνει δικαιολογίες η Υπουργός και κυρίως αυτές τις απαράδεκτες να μεταφέρει την ευθύνη στη Βουλή. Επειδή θα έρθουμε κοντά σας, κύριε Δαμιανού, και θα είστε ο τελευταίος που θα μιλήσετε, έχετε να προσθέσετε κάτι μετά από την παρέμβαση της Υπουργού, κύριε Κενεβέζο? Εάν έχετε, δεν έχετε. Όχι, ήταν μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Η τοποθέτηση, η Υπουργός ήταν φυσικά ξεκάθαρη σε σχέση με την συμπεριφορά αυτή των ξένων. Όμως, κύριε Ποταμίτη, ομολογώ ότι περίμενα πιο σταθερή προσέγγιση του θέματος σε σχέση με τον τρόπο που συμπεριφέρθηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Εγώ θα επαναλάβω αυτό που είπα στην πρώτη μου τοποθέτηση επί του θέματος. Αν θέλετε, μην το επαναλάβετε, το θέμα μας όλοι. Όχι, κύριε Ποταμίτη. Περιμένω από τις αρχές, από την αστυνομία, υπήρχε εικόνα, υπάρχει φωτογραφία, να δούμε και συλλήψεις σε σχέση με αυτόν τον ξυλοδαρμό. Κύριε Δαμιανού, κοντά σας. Κύριε Ποταμίτη, κατανοώ το πάθος με το οποίο ελέω βουλευτικών εκλογών κάποιοι τοποθετούνται. Αλλά δεν αποδέχομαι, ειδικά από το Χάρη Γεωργιάδη, τάχατες να μην έχει αντιληφθεί τι έχει πει η Σωτηρούλα Χαραλάμπους. Έχει καταδικάσει ξεκάθαρα τα όσα είδαμε από τους δέχτες των τηλεοράσεων μας και εμείς τα καταδικάζουμε. Θεωρούμε ότι είτε Κύπριος είτε αλλοδαπός, ιδιαίτερα οι αλλοδαποί που βρίσκονται και φιλοξενούνται στην Κύπρο, πρέπει να έχουν διπλή έννοια για να σέβονται και τα ήθη αλλά και τον νόμο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και ασφαλώς πρέπει να ληφθούν μέτρα. Να εκφράσω την ελπίδα και την ευχή αυτά να είναι μεμονωμένα, γιατί αμαυρώνουν, αν θέλετε, μια διαχρονική φιλία που υπάρχει με το γείτονα λαό της Παλαιστίνης και είναι κρίμα να αμαυρώνουν κάποιοι με τέτοιες ενέργειες μια σχέση δεκαετιών αν όχι αιώνων. Και από εκεί και πέρα να υπενθυμίσω ότι έχει συμβεί στη Βουλή. Ναι, για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά έχει αποφασιστεί από την πλειοψηφία της Βουλής, δημοκρατικά ασφαλώς, ότι συγκεκριμένα κονδύλια που αφορούν τους αλλοδαπούς, όπως έχει συμβεί και για το ΡΙΚ, θα ελέγχονται και θα απελευθερώνονται κομμάτι-κομμάτι. Αυτή η διαδικασία που κατά τα άλλα είναι δημοκρατικά ληφθής από τη Βουλή, έχει δημιουργήσει μια καθυστέρηση 1,5 μήνος, η οποία δυστυχώς, και επαναλαμβάνω το καταδικάζουμε, εκφράστηκε με αυτό τον απάνθρωπο και παράνομο τρόπο. Και επί τούτου είμαστε ξεκάθαροι. Πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ιδιαίτερα από εκείνους οι οποίοι φιλοξενούνται στην Κυπριακή Δημοκρατία. Αντιλαμβάνομαι, δεν ήρθαμε εδώ για το συγκεκριμένο, τρέχει επικαιρότητα.
Αν θέλετε να προχωρήσετε στο ψήφισμα, σας ακούμε. Να πω καταρχάς ότι τούτη τη στιγμή που μιλούμε, μια μεγάλη ομάδα στελεχών του Γραφείου Ευρωβουλής του ΑΚΕΛ μελετά μία προς μία τις 315 τροπολογίες. Είναι μια τεράστια δουλειά και επομένως είναι μια πρώτη αντίδραση. Μια πρώτη αντίδραση που σχετίζεται στο βαθμό που μπορέσαμε να μαζέψουμε κάποια πρώτα στοιχεία. Να πούμε ότι έτσι για τη διαδικασία. Έχει γίνει ένα σχέδιο έκθεσης από την κυρία Όμεν. Έχει εξεταστεί σήμερα από την Επιτροπή Εξωτερικών και θα πάρει την πορεία αυτό το ψήφισμα, αυτή η έκθεση για το Ευρωκοινοβούλιο. Άρα η μεγάλη μάχη, να το θέσω έτσι, πολιτική και διπλωματική, θα δοθεί εντός του Ευρωκοινοβουλίου. Έχουν υπάρξει κάποιες αλλαγές, έχουν υπάρξει κάποιες βελτιώσεις, αφενός υπό την έννοια ότι δεν έχουν περάσει τροπολογίες που θα έκαναν αρνητικότερη την έκθεση. Υπάρχουν και θετικά στοιχεία στην έκθεση και υπάρχουν και κάποια τα οποία είναι λιγότερο θετικά. Να σταθώ ιδιαίτερα στο γεγονός ότι δεν πέρασαν οι μεθοδεύσεις για αναφορές στο απευθείας εμπόριο, δεν πέρασαν μεθοδεύσεις που αφορούν τη λεγόμενη απομόνωση των Τουρκοκυπρίων. Υπάρχει όμως μια αναφορά στο ζήτημα της ενέργειας που καλεί ουσιαστικά στο άνοιγμα του κεφαλαίου της ενέργειας, μια αρνητική εξέλιξη που αφορά την πλευρά μας και βεβαίως υπάρχει μια ολοκληρωμένη αναφορά που αφορά, ήταν η παράγραφος 30, την Κυπριακή Δημοκρατία και τον Κυπριακό, που όντως καλεί την τουρκική κυβέρνηση να υποστηρίξει ενεργά τις διαπραγματεύσεις, αλλά υπάρχει και αυτή η ουρά που αναφέρεται στα ενδιαφερόμενα μέρη. Και μάλιστα σε πηγαδάκια έγιναν κάποιες εικασίες ότι αυτή η αναφορά αφορά την Ελλάδα, την Βρετανία κτλ. Εμείς θεωρούμε ότι τούτη την ώρα τα πυρά πρέπει να επικεντρωθούν στον θήτη που είναι η Τουρκία, που είναι η αδιάλακτη Τουρκία που κρατεί όμηρο. Της λέει και συγκεκριμένον τρόπο να συμβάλλει, να αποσύρει τα στρατεύματα. Βεβαίως, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχει και η αναφορά στο 550 που αφορά την Αμόχωστο και υπάρχουν και μια σειρά από άλλες αναφορές που δεν είναι τις παρούσες. Επαναλαμβάνω, είναι μια πρώτη αντίδραση. Εν κατακλείδη, στη λογική κάποιων ισορροπιών κινήθηκε αυτή η έκθεση, και θετικών και λιγότερο θετικών και αρνητικών. Θα τα μελετήσουμε και επιφυλασσόμαστε πολύ σύντομα να τοποθετηθούμε συνολικά, αφού υπογραμμίσω και πάλι ότι πρόκειται για ένα σχέδιο το οποίο οδεύει προς την Ολομέλεια για ψήφιση και εκεί θα υπάρξουν τροπολογίες. Αυτό είναι δεδομένο. Καλώς, κύριε Γεωργιάδη, θα έρθουμε κοντά σας. Δώστε μας απλώς ένα λεπτό να πάμε στην Αθήνα. Στο Φάνη των Παπαθανασίου, καθώς πράγματα τα οποία αφορούν και στην Κύπρο, είτε άμεσα είτε έμεσα, συμβαίνουν εκεί. Φάνη. Είχαμε τη συνάντηση του Δημήτρη Δρούτσα με τον κύριο Ντάουνερ, ολοκληρώθηκε. Ο κύριος Ντάουνερ ακολούθησε μετά μίλησε για κρίσιμη φάση στην οποία βρίσκονται οι διαπραγματεύσεις. Είπε ότι η Ελλάδα παίζει επικοδομητικό ρόλο στις συνομιλίες. Δεν ζήτησε, όπως είπε, κάτι συγκεκριμένο από την ελληνική πλευρά. Ενώ να πούμε ότι ο Δημήτρης Δρούτσας τη Δευτέρα έρχεται στη Λευκοσία, συναντάται με τον πρόεδρο Δημήτρη Χριστόφια, ακολούθως θα μεταβεί την Τρίτη και την Δευτέρα και την Τρίτη στο Λονδίνο και μετά από την Πέμπτη θα πάει στη Νέα Υόρκη που θα συναντηθεί με τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, τον κύριο Μπαν Κι Μουν. Στο επίκεντρο θα βρίσκεται το Κυπριακό, όπου η Ελλάδα, όπως είπε σήμερα εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών, θέλει να έχει άποψη στις εξελίξεις, ώστε να περιβάλλει με αντικειμενικότητα ο Γενικός Γραμματέας την κατάσταση στην έκθεσή του. Θέλει, όπως είπε ο κύριος Δελαβέκουρας, η Ελλάδα να ξεκαθαριστεί ότι θα υπάρχει δέσμευση από τον κύριο Έρογλου να έχει επικοδομητική διάθεση στο τραπέζι των συνομιλιών και καθοριστικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία, ως θεματοφύλακα στη διαδικασία, έχουν τα Ηνωμένα Έθνη, όπως είπε, αλλά και η διεθνής κοινότητα. Φάνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση, κύριε Γεωργιάδη. Κύριε Ποταμίτη, κοιτάξτε, οι εκθέσεις αυτές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου δεν έχουν έτσι την έκταση και την λεπτομέρεια των εκθέσεων της Επιτροπής, τα ψηφίσματα ενώ του Κοινοβουλίου, δεν έχουν την έκταση και τη λεπτομέρεια των εκθέσεων της Επιτροπής. Όμως, παρόλα αυτά πρόκειται για αρκετά λεπτομερή πολιτικά κείμενα που καλύπτουν ολόκληρο το φάσμα. Είναι μια πολιτική ακτινογραφία, αν θέλετε, της τουρκικής πολιτικής, της τουρκικής οικονομίας, της τουρκικής κοινωνίας, της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Κρίνοντας τη στο σύνολο της, θα την χαρακτήριζα αυστηρή αλλά δίκαιη προς την Τουρκία. Δεν έχει δηλαδή η Τουρκία περιθώριο ή δικαίωμα, νομίζω, να διαμαρτύρεται για αυτή την έκθεση, επειδή υπάρχουν αυστηρές αναφορές, οι οποίες όμως είναι απόλυτα δικαιολογημένες. Είτε αυτές αναφέρονται
Καταγράφει, για παράδειγμα, την πρόοδο που έχει γίνει σε σημαντικά κεφάλαια στο εσωτερικό της Τουρκίας, κάποιες μεταρρυθμίσεις, τον περιορισμό του ρόλου του στρατεύματος στην πολιτική, αλλά καταγράφει και μια σειρά από σημαντικότατες υστερήσεις, τις οποίες η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να κάνει αποδεκτές. Υπάρχει, για παράδειγμα, και μια σημαντικότατη παράγραφος που σχετίζεται και με το θέμα που συζητούσαμε πριν, ακόμη και για το ζήτημα της μετανάστευσης και της λάθρομετανάστευσης διαμέσου της Τουρκίας. Υπάρχει μια τέτοια λεπτομερής παράγραφος. Όσον αφορά τα δικά μας τα ζητήματα, πρέπει να είμαστε από τη μια συγκρατημένοι. Αν τα γράφαμε εμείς, κύριε Πονταμίτη, από μόνοι μας αυτές τις αναφορές, είναι κατανοητό ότι θα ήταν πολύ διαφορετικό και το λεκτικό και πολύ πιο έντονη η επίκριση προς την Τουρκία. Πρέπει να δούμε την πολιτική πραγματικότητα, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μιλάει κάνει αυστηρότατη σύσταση στις δύο κοινότητες για να αξιοποιήσουν την πρόοδο που έχει επισυμβεί. Είναι και ένα ζήτημα αυτό. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο επαναλαμβάνει σήμερα αυτό που μας είπε ο Γενικός Γραμματέας προχθές, ότι έχουμε σημαντική πρόοδο, τη στιγμή που μόλις πριν 2 μέρες ο κυβερνητικός εκπρόσωπος έλεγε ότι έχουμε ουσιαστικά προτάσεις στην βάση των 2 κρατών. Είναι ένα ζήτημα. Πρέπει να πείσουμε πολύ περισσότερο, δηλαδή, ότι δεν είναι τόσο ρόδινα τα πράγματα, δεν έχουμε τόση ξεκάθαρη πρόοδο, την οποία απλώς οι 2 πλευρές καλούνται να διαπραγματευτούν. Υπάρχει, αυτό θα ήθελα να τονίσω, κύριε Πονταμίτη, υπάρχει περιθώριο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην ευρωπαϊκή πολιτική. Αυτό μου λέει και το ψήφισμα το σημερινό. Έχουμε περιθώριο, πεδίο μπροστά μας, ως Κυπριακή Δημοκρατία, ως κράτος μέλος, για να το αξιοποιήσουμε. Να επικεντρώσουμε την προσπάθεια μας, επειδή θεωρώ την Ευρωπαϊκή Ένωση και την ευρωπαϊκή μας συμμετοχή κλειδί, κομβικό παράγοντα στην προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού. Κύριε Κενεβέζο, θα με βοηθήσετε πολύ αν είστε σύντομος, σας έλεγα κάτι άλλο σας. Υπάρχουν περιθώρια, υπάρχουν πιο ενισχυμένα και πιο ουσιαστικά περιθώρια, κύριε Πονταμίτη, όταν λειτουργούμε στη βάση ενότητας, αλλά και διεκδίκησης στόχων με σταθερότητα. Εγώ θα πω ότι όπως τα πράγματα βαίνουν, διότι ας επιφυλαχθούμε όλοι και όλοι το έχουμε κάνει και οι προλαλήσαντες, και είναι πολύ ορθό, ότι μέχρι την Ολομέλεια πολλά ίσως να συμβούν. Όμως, ως φαίνεται, με τις πλειοψηφίες που ακούσαμε και από τους ευρωβουλευτές όλων των κομμάτων, και αυτό θα το χαιρετήσω, αισθάνθηκα, εισπράξαμε νομίζω όλοι μια κοινή στάση, μια κοινή προσπάθεια, και αυτό είναι ένα μήνυμα προς όλους μας. Όμως υπάρχει μια αισιόδοξη και μια πιο επιφυλακτική νότα σε σχέση με τα δεδομένα. Υπάρχει η αναφορά για τους έπικους, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό για όλους μας. Είναι σημαντικό για την πολιτική που ασκούμε και για τη στρατηγική και για το περιεχόμενο των συνομιλιών, με ό,τι αυτό σημαίνει που λέω, δεν θα ήθελα να επεκτάθω σήμερα. Αλλά έχουμε μήνυμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τους έπικους και είναι μήνυμα που στέλνεται στην Τουρκία. Ας μην αναιρούμε εμείς με πολιτικές μας, αυτό εννοώ, τα μηνύματα. Δεύτερον, το θέμα της αποχώρησης των στρατευμάτων είναι πάρα πολύ σημαντικό, καθώς και την πτυχή που αφορά την αμόχωστο και το ψήφισμα 550, που πολλές φορές έχουμε επικαλεστεί, πολλές φορές έχουμε θέσει στο τραπέζι και πρόσφατα η κυβέρνηση, τότε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, με τις προτάσεις που είχε κάνει. Ως εκ τούτου υπάρχει μια θετική πορεία των πραγμάτων σε σχέση με αυτές τις πτυχές. Όμως ενώνεται με μια πορεία των συνομιλιών. Καλώς ή κακώς έχουμε ένα ολόκληρο puzzle το οποίο πρέπει να δούμε, ένα χάρτη. Και εκεί φαίνεται ότι τα μηνύματα που λαμβάνουν είναι λίγο έτσι διφορούμενα. Εξού και το γεγονός ότι στέλνουν μήνυμα προς όλες τις κατευθύνσεις, την ώρα που εμείς θεωρούμε ξεκάθαρο και δεδομένο ότι είναι εξόφθαλμο ότι η τουρκική πλευρά είναι που επιδεικνύει όχι κακή πρόθεση, οριστική αδιαλλαξία μέχρι σήμερα στις συνομιλίες. Ως εκ τούτου, και θα σημειώσω ότι δεν είναι διαμεσολαβητής, δεν είναι ο Γενικός Γραμματέας το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, ως εκ τούτου να ισορροπεί σε σχέση με τα ζητήματα. Θα μπορούσε με σαφήνεια να δείξει όχι ποιος είναι ο θήτης, ποιος είναι ο αδιάλλαχτος και θήτης, αλλά και στις συνομιλίες. Το επόμενο κομμάτι που θα πω είναι σε σχέση και με την πρόοδο που έκαμε αναφορά και ο κ. Γεωργιάδης, το οποίο είναι σημαντικό. Υπάρχει πρόοδος, δεν υπάρχει πρόοδος. Δέχομαι ότι δεν μπορείς να κάνεις μια τοποθέτηση ξεκάθαρη και κλειδωμένη, αν υπάρχει όχι πρόοδος, έτσι ώστε να παγώσει ουσιαστικά τη διαδικασία. Όμως το γεγονός ότι συνεχώς κάτω από το χαλί κρύβεται το πρόβλημα που υπάρχει στις συνομιλίες και συντηρείται από τους κάθε λογής ενδιαφερόμενους, θεωρώ ότι δυσκολεύει περισσότερο τη δική μας πλευρά
Για το θέμα της ενέργειας, επειδή γίνεται πολλή λόγος τελευταία και επειδή ακούγονται και διαβάζονται πολλά, θα επιφυλαχθώ διαβάζοντας συνολικά το κείμενο. Ελπίζω ότι οι επόμενες μέρες δεν θα μας βρουν να είμαστε απεσιόδοξοι υπό την έννοια της ανέρεσης των θετικών, αλλά ελπίζω οι τροπολογίες να καταφέρουν να πετύχουν, να παραμείνουν τα θετικά και να μειωθούν περισσότερο. Ας μην ανοίξουμε καθόλου το κεφάλαιο της ενέργειας. Για παράδειγμα, είχαμε και τον ανταποκριτή μας πριν και ξέρω ότι στην Αθήνα βρίσκεται μια μεγάλη αντιπροσωπεία της εβραϊκής κοινότητας, της παγκόσμιας και συζητούν ακριβώς αυτά τα θέματα. Είναι όλα αυτά τα θέματα. Δεν μας διέφυγε να το ρωτήσουμε, αλλά ο χρόνος μας έχει πνίξει. Από εσάς, απλώς θέλω, κύριε Κενεβέζο, να μας πείτε και τι έγινε χθες στο Προεδρικό. Ήταν μια συνάντηση της Γραμματείας του Δίκου με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Υπήρξε μια ενημέρωση του κόμματος για τις εξελίξεις της Γενέβης και όχι μόνο. Οι σχέσεις του Δίκου με την κυβέρνηση σήμερα ποιες είναι? Όπως ήταν και χθες, κύριε Ποταμίτη. Δηλαδή? Το πιο σημαντικό είναι ότι διαφυλάχθηκε πρώτα και κύρια το δικαίωμα έκαστου πολιτικού σχηματισμού και ασφαλώς και του πρόεδρου της Δημοκρατίας να έχει τις απόψεις του επί των ζητημάτων που προκύπτουν. Νομίζω ότι ο καθένας είπε τις απόψεις του με ωραίον τρόπο, με ευγενικό αλλά παράλληλα σταθερόν τρόπο. Αυτό τουλάχιστον αφορά εμάς. Οι διαφωνίες συνεχίζουν. Θεωρώ ότι οι διαφωνίες δεν έχουν τροποποιηθεί υπό την έννοια που τις έχουμε θέσει όλο αυτό το διάστημα. Οι διαφωνίες παραμένουν, η συνεργασία παραμένει. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και η συνεργασία προχωρεί όπως προχωρούσε και την προηγούμενη μέρα της συνάντησης. Θα προσθέσω ότι ελπίζω αυτή η συνάντηση να έχει δώσει μια έτσι πιο θετική εξέλιξη, όχι στη συνεργασία υπό την έννοια της συνεργασίας, δεν είναι έτσι που το αντιμετωπίζω, αλλά σε σχέση με τα ζητήματα που τουλάχιστον εμείς ως Δημοκρατικό Κόμμα θέσαμε και που αφορούν, κύριε Ποταμίτη, τις ανησυχίες μας και τις έντονες απόψεις μας που έχουμε σε ζητήματα που αφορούν το Κυπριακό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γιάννη. Τελευταίος λόγος. Κοιτάξτε, κύριε Ποταμίτη, να συνεχίσω τότε από εκεί που έμεινα. Θεωρούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το προνομιακό μας πεδίο. Εμείς ως παράταξη βλέπουμε και εκτιμούμε ότι θα έχουμε εξελίξεις στο επόμενο διάστημα στο Κυπριακό και δεν θεωρούμε ότι πρέπει αυτές τις εξελίξεις να τις περιμένουμε να έρθουν. Πρέπει με τις δικές μας κινήσεις να τις διαμορφώσουμε στον βαθμό που μπορούμε. Και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε αν αξιοποιήσουμε πλήρως και ολοκληρωμένα την ευρωπαϊκή μας συμμετοχή. Το Κυπριακό δεν είναι στον βαθμό που θα θέλαμε, κύριε Ποταμίτη, εμπόδιο και κριτήριο στην ενταξιακή πορεία της Τουρκίας και εμείς θέλουμε να το κάνουμε, να το καταστήσουμε ένα από τα κύρια ζητήματα τα οποία η Τουρκία θα πρέπει να διευκολύνει και να επιτρέψει την επίλυση και χωρίς αυτό δεν μπορεί να προχωρήσει η ενταξιακή της σχέση. Και υπάρχει μια σειρά από επιμέρους κινήσεις, τις οποίες ο Δημοκρατικός Συναγερμός έχει εισηγηθεί και οι οποίες θα μπορούσαν ακριβώς να βοηθήσουν στη δημιουργία ενός πλέγματος κινήτρων, γιατί όχι, αλλά και πιέσεων προς την τουρκική πλευρά. Κύριε Δαμιανού. Τρία πολύ σύντομα σημεία, κύριε Ποταμίτη. Το πρώτο, ασφαλώς, είναι δεδηλωμένη αναφορικά με τη συνάντηση τη χθεσινή. Η θέση μας ως ΑΚΕΛ ότι μέσα από το διάλογο επιλύονται ζητήματα, αντιμετωπίζονται προβλήματα και βλέπουμε μπροστά. Και αναφέρομαι ειδικά στο θέμα της συνεργασίας στα πλαίσια του κυβερνητικού σχήματος. Τώρα, ειδικότερα στο ζήτημα που συζητούμε επί της ουσίας, ήταν και είναι και θα παραμείνει η θέση μας ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ακόμα ένα βήμα αγώνα. Ιδιαίτερα για μια ημικατεχόμενη πατρίδα, είναι ένα βήμα για να διεκδικήσουμε τα δίκαια μας και μέσα από το πρίσμα, κάτω από το πρίσμα του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Δεν είναι μια εύκολη προσπάθεια. Βλέπουμε ότι αντιμετωπίζουμε μια σειρά από προβλήματα. Η Τουρκία έχει σταθερούς συμμάχους και εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο δικός μας ρόλος είναι να συνεχίσουμε, όπως πράττουμε εδώ και μερικά χρόνια, να αξιοποιούμε αυτό το βήμα, ιδιαίτερα μέσα από πρωτοβουλίες ουσίας, όπως πράττει και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εν κατακλείδη, για την έκθεση, να πούμε ότι ασφαλώς υπάρχουν οι γνωστές ισορροπίες. Θα επανέλθουμε εν καιρό το δέοντι και θα είμαστε έτοιμοι όταν θα αρθεί ενώπιον της Ολομέλειας του Ευρωκοινοβουλίου και εκεί να δώσουμε τη μάχη για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Καλώς, θα ήθελα να παρακαλέσω να ευχαριστήσω μάλλον και τους τρεις σας. Τουλάχιστον στην τελευταία τοποθέτηση, όπως στις προηγούμενες, οφείλω να ομολογήσω, ήσασταν και σύντομοι και περιεκτικοί εσείς και έτσι με βοηθήσατε πάρα πολύ σε αυτή τη συζήτηση. Κύριε Κενεβέζο, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Γεωργιάδη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αδεμένου, ευχαριστώ και εσάς.